Λοιπόν, μείνε εδώ γιατί δεν το έχεις καταλάβει. Είναι περίπου 1 και κάτι το βράδυ. Έχω κάνει τη γυμναστική μου, έχω κάνει όλο μου το σημερινό πρόγραμμα, τέλεια όλα. Όπως θέλω έχει πάει, πρόσεχε με λίγο. Και τώρα αποφασίζω να κάτσω εδώ στο γραφείο μου και να κάνω δουλειά. Και πώς γίνεται αυτό? Έλα να δεις μαζί μου. Λοιπόν, βρίσκομαι εδώ στο γραφείο όπως βλέπεις. Και έχουμε και λέμε. Εγώ έχω ανοίξει τις σελίδες που θέλω, όλα ok. Έχω εδώ πάντα μαζί μου στυλό, πίνω και τσάι, ξέρεις, από το e-shop μου. Πάντα είναι υδάτωση, μουσική παίζει, νομίζω και στο είπα κιόλας ξανά. Και κάπως έτσι μπορώ να περάσω εδώ το βράδυ μου, σχεδόν όλο το βράδυ κιόλας, να σου πω. Χωρίς να έχω αφεντικό πάνω από το κεφάλι μου, γιατί το γουστάρω και το κάνω. Και αυτή είναι η εξέλιξη. Και να σου πω και κάτι. Αν μου βρεις κάποιον που να έχει επιχείρηση και να δουλεύει υπό τέτοιες συνθήκες και το εισόδημά του να μπορεί να το αναπτύξει χωρίς ταβάνι, θέλω κυριολεκτικά να το γνωρίσω. Βέβαια, εάν θέλεις να κάνεις κάτι ανάλογο, στείλω μου ένα μήνυμα.